Γεια σας φίλοι μου καλοί. Είχα καιρό να φτιάξω μελιτζάνες και βρίσκοντάς τις σε προσφορά σκέφτηκα να τις φτιάξω στο φούρνο με πατάτες. Ένα από τα λαδερά φαγητά που γεμίζει το σπίτι αρώματα και μαζεύει όλη την οικογένεια στο τραπέζι. Θα καθαρίσω πρώτα τις μελιτζάνες. Επειδή είναι αρκετά χοντρές, θα τις κόψω στη μέση κατά μήκος. Και στη συνέχεια σε φέτες, όχι πολύ λεπτές. Να κρατάνε λιγάκι. Για να μην μου μαυρίσουν, τις βάζω στο νερό. Για 300 γραμμάρια ζυγίζαν οι 3 μελιτζάνες και έχω εδώ και 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες. Θα κόψω και τις πατάτες σε χοντρές ροδέλες. Έτσι περίπου σε αυτό το μέγεθος. Θα αλατοπιπερώσω τις πατάτες και τις μελιτζάνες με το ανάλογο αλάτι και πιπέρι. Θα τις ρίξω 2 κουταλιές της σούπας σε ελαιόλαδο και θα τις ανακατέψω. Τις αφήνω στην άκρη. Θα κάνω το ίδιο και με τις μελιτζάνες. Αλλά επειδή είναι πολλές, θα τις αλατοπιπερώσω λίγες. Θα ρίξω και σε αυτές το ανάλογο ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας περίπου. Μία σε αυτές και το άλλο στις υπόλοιπες. Και λίγο παραπάνω να πέσει δεν πειράζει, λαδερό φαγητό φτιάχνουμε. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα και προθερμαίνεται. Εκτός του ότι με τον τρόπο που τις αραδιάζω φαίνονται ωραία στο μάτι, γίνεται και ομοιόμορφη κατανομή πατάτας μελιτζάνας. Νομίζω το καταλάβατε, δεν χρειάζεται να σας δείξω περισσότερο, το ετοιμάζω και επανέρχομαι. Τις πατάτες θα τις κόψω λιγάκι πιο μικρές αυτές που περισσέψανε και θα τις σφινώσω και αυτές ενδιάμεσα. Μια χαρά θα γίνουνε. Αν και πήρα το μεγάλο ταψί, πάλι τα υλικά ήταν αρκετά. Θα διάσω από πάνω τώρα και το ζουμάκι αυτό και τα βάζω στο φούρνο για 35 λεπτά στους 200 βαθμούς στον αέρα. Θα κόψω 2 μεγάλα γκραμμίδια στη μέση και μετά σε φέτες. Θα χοντροκόψω 3 πιπεριές σε χρώμα. Επειδή αυτές είναι μικρές θα βάλω 2. Θα ψιλοκόψω και 5-6 σκελίδες σκόρδος σε ροδέλες. Θα κόψω και 2 ντομάτες μέτριες σε κύβους. Θα ψιλοκόψω και μισό ματσάκι μαϊντανό ή όσο νομίζετε. Από το συνολικό ελαιόλαδο του φαγητού που είναι 200 ml, δηλαδή μία κούπα, έχω ρίξει λίγο στις πατάτες και στις μελιτζάνες που είναι στο φούρνο. Θα ρίξω τώρα το μισό από αυτό που έμεινε στο τηγάνι και θα το αφήσω να κάψει. Θα ρίξω μέσα τα κρεμμύδια και θα τα αφήσω να μαραθούν. Συνολικά για 4 λεπτά σε μέτρια φωτιά. Θα τα αφήσω να μαλακώσουν με κλειστό καπάκι. Έχουν περάσει 5 λεπτά γιατί ήταν πολλά τα κρεμμύδια. Τώρα είναι μια χαρά. Σειρά έχουν οι πιπεριές. Θα αφήσω και τις πιπεριές να τσιγαριστούν για άλλα 4-5 λεπτά. Αφού έχουν περάσει 4 λεπτά θα προσθέσω τον πελτέ. Θα τον αφήσω πρώτα να ζεσταθεί καλά. Σειρά έχει φρέσκια ντομάτα.
Σκεπάζω και το αφήνω να μαγειρευτεί για 5 λεπτά σε μέτρια θερμοκρασία. Θα προσθέσω και ένα φλιτζάνι νερό. Τα υλικά της συνταγής θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο που είναι από κάτω, αλλά και στην ιστοσελίδα μου grandpatasos.com. Θα αλατίσω πιπέρι, μία κουταλιά της σούπας θυμάρι ξερό, ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά και στη μύτη στο κουταλάκι λίγο μπούκοβο αν θέλετε, αν δεν θέλετε μη βάζετε, τόσο περίπου. Θα τα ανακατέψουμε. Αν χρειαστεί θα προσθέσουμε λίγο νεράκι ακόμη. Θα τα σκεπάσω και θα τα αφήσω να πάρουν μια βράση 2 λεπτών. Θα δοκιμάσουμε πως είναι στο αλάτι. Αν χρειαστεί να διορθώσουμε τώρα. Θέλει λίγο αλάτι, θέλει. Στο σημείο αυτό θα προσθέσω και το μαϊντανό και σβήνω το μάτι. Έχουν περάσει και τα 35 λεπτά και πάω να φέρω το ταψί. Αυτές τις ντομάτες θα τις κόψω σε ροδέλες και μετά θα τις τρώσω επάνω στο φαγητό. Ακριβώς 30 λεπτά είναι μέσα στο φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα. Ήδη έχουν πάρει ωραίο χρώμα και πάμε να συνεχίσουμε. Θα απλώσω τώρα το περιεχόμενο του τηγανιού πάνω στις μελιζάνες και τις πατάτες. Στη συνέχεια θα απλώσω από πάνω τις φέτες ντομάτας που έκοψα. Θα σκορπίσω το σκόρδο. Θα βάλω και μερικές πράσινες πιπεριές για χρώμα από πάνω. Και τώρα θα ρίξω από πάνω το υπόλοιπο ελαιόλαδο. Έχω χαμηλώσει το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Εκεί θα ψηθεί τώρα ώσπου να πάρει ωραίο χρώμα. Έψησα για 40 λεπτά στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Θα το αφήσουμε τώρα ένα δεκάλεπτο έτσι να τραβήξει λιγάκι και θα σερβιριστούμε. Το άφησα 15 λεπτά. Θα ρίξουμε και λίγο λαδάκι από πάνω. Αυτό είναι. Στην υγειά μας. Πατάτες, μελιτζάνες, πιπεριές, κρεμμύδι μπόλικο, σκορδάκι, αν και καλοκαιρινό φαγητό, τρώγεται όλο το χρόνο. Πω τι γεύση. Και με λίγη φέτα έρχεται και δένει τέλεια. Τώρα μάλιστα ήρθανε και δέσανε οι γεύσεις μεταξύ τους και λίγο ψωμάκι στο λαδάκι. Σκέφτεστε κάτι νοστιμότερο? Να, και ένα σκορδάκι εδώ.
Έτσι. Απίθανη γεύση. Στην υγειά μας, να είστε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεω. Εσείς ως τότε κάντε μια εγγραφούλα, αφήστε ένα like από το κινητό και ένα hype και στο επανειδήν.